Αν και κυκλοφορούν δεκάδες ή και εκατοντάδες τηλέφωνα ετησίως, η αλήθεια είναι ότι οι μεγάλοι stars είναι πολύ λίγοι. Με τη λέξη stars δεν εννοώ τα καλύτερα τηλέφωνα, αλλά αυτά που έχουν μεγαλύτερη απήχηση ως brand name στο σύνολο του πληθυσμού. Η Apple έχει το iPhone, η Samsung έχει το Galaxy S, ενώ η HTC έχει το One. Η LG αντιμετώπιζε πρόβλημα σε αυτό το τομέα. Αν υποθέσουμε πως το Nexus δεν είναι εξ ολοκλήρου δικό της παιδί, η εταιρεία παρά τα πολλά και εξαιρετικά προϊόντα της δεν είχε αυτό το δυνατό brand name που θα την κάνει να ξεφύγει. Τον Αύγουστο του 2013 η κορεάτικη εταιρεία έβαλε το πρώτο λιθαράκι στη δημιουργία μιας σειράς συσκευών που στοχεύει στην κορυφή. Το LG G2 έγινε το brand name που ήθελε η LG και η έλευση του εντυπωσιακού G3 είναι άκρως σημαντική για τη βιομηχανία. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το LG G3. Η νέα ναυαρχίδα στο στρατόπεδο του Android που βασανίζει με φήμες στην αγορά μήνες τώρα. Το G3 έρχεται σε ένα εξαιρετικά ακριβής όψης κουτί με χρυσή σχεδόν μεταλλική όψη, πράγμα που δηλώνει εξ αρχής ότι εδώ μέσα κρύβεται κάτι τουλάχιστον ενδιαφέρον. Ανοίγοντάς το, στο πάνω μέρος με καλωσορίζει το smartphone, το οποίο αφήνω για πολύ λίγο στην άκρη για να σας δείξω τα παρελκόμενα του πακέτου αγοράς. Εδώ μέσα υπάρχει ένα manual με πληροφορίες για τη συσκευή, ένας μετασχηματιστής ρεύματος ευρωπαϊκών προδιαγραφών, το καλώδιο USB για τη φόρτιση και τη μεταφορά δεδομένων από και προς το PC ή το Mac και η αποσπόμενη μπαταρία των 3.000 mAh. Και ναι, είμαι και εγώ απογοητευμένος από το γεγονός ότι δεν υπάρχουν ακουστικά. Πάμε τώρα στο G3. Σε γενικές γραμμές η φιλοσοφία του σχεδιασμού δεν έχει αλλάξει ριζικά. Το τηλέφωνο εξακολουθεί να έχει τις καμπύλες που γνωρίσαμε στο G2, το ποιοτικό περίγραμμα του χαρίζει στιβαρή αίσθηση στα χέρια, ενώ το μεταλλικής υφής πλαστικό καπάκι του πίσω μέρους έχει και αυτό από την πλευρά του κάτι να πει. Στο σύνολό του, αυτό που βλέπω και νιώθω όταν κρατάω στα χέρια μου το G3 είναι αναμφίβολα υψηλής ποιότητας. Πρέπει όμως να ομολογήσω πως στα δικά μου χέρια, τα οποία όπως έχω αναφέρει αρκετές φορές είναι ξηρά, το τηλέφωνο γλιστράει επικίνδυνα. Προσωπικά χωρίς τύχη δεν θα μπορούσα να το εμπιστευτώ. Στο μπροστά μέρος συναντώ τους αισθητήρες της οθόνης, τη δευτερεύουσα κάμερα των 2,1 MP που καταγράφει 1080p βίντεο στα 30 fps και το ηχείο των κλήσεων ικανοποιητικών επιδόσεων. Στο κάτω μέρος βρίσκονται η micro USB 2 θύρα της φόρτισης, η audio jack θύρα των ακουστικών και ένα μικρόφωνο, ενώ στο πάνω μέρος συναντώ το IR blaster και το noise cancellation μικρόφωνο. Όπως συνηθίζεται τελευταία στα smartphone της LG, τα πλήκτρα της αξιομείωσης της έντασης του ήχου και το power button βρίσκονται στο πίσω μέρος. Αρχίζω και το συνηθίζω τελικά ως λειτουργία, ωστόσο συνεχίζω να θεωρώ πως δεν φέρνει καμία επανάσταση κατά τη χρήση. Εδώ πίσω υπάρχει επίσης η κάμερα των 13 MP, το LED του flash και το laser για το autofocus. Για όλα αυτά θα σας μιλήσω στην πορεία του επεισοδίου. Αν και το ηχείο του όσον αφορά την ένταση είναι αρκετά ικανοποιητικό, οι επιδόσεις του δεν διαφέρουν εξαιρετικά από το μέσο όρο των smartphones. Δεν πρέπει να ξεχάσω να αναφέρω πως το πίσω καπάκι αφαιρείται και έτσι δίνεται πρόσβαση στο χρήστη στην μπαταρία και στα slots των micro SIM και micro SD καρτών. Η οθόνη του G3, η οποία συνεχίζει να εντυπωσιάζει λόγω των μικρών bezel, έχει διαγώνιο 5,5 ιντσών. Το ύψος συσκευής φτάνει τα 146,3 χιλιοστά, το πλάτος τα 74,6 χιλιοστά και το πάχος τα 8,9 χιλιοστά. Το βάρος με την μπαταρία αγγίζει τα 149 γραμμάρια. Πάμε τώρα στα άλλα εντυπωσιακά νούμερα του G3. Πρώτα απ' όλα, πρωταγωνιστής στον τομέα των τεχνικών προδιαγραφών είναι η οθόνη. Η True HD IPS LCD οθόνη, που παρεπιπτόντως προστατεύεται από γυαλί Gorilla Glass 3, έχει ανάλυση 1440x2560, κάτι που μεταφράζεται σε 534 εικονοστοιχεία ανά ίντσα. Η LG τη λέει Quad HD, άλλοι την λένε 2K, αλλά νομίζω πως δεν έχει σημασία το πώς ονομάζεται, αλλά το πώς φαίνεται. Και εδώ είναι που πρέπει να πω πως η LG με διέψευσε, μιας και ήμουν από τους δύσπιστους όσον αφορά την ανάλυση, πιστεύοντας ότι δεν θα δώσει σημαντικές διαφορές. Κι όμως η οθόνη είναι τόσο κοφτερή που μπορεί να κόψει. Βέβαια, για να ξεδιπλωθούν οι αρετές της, θα πρέπει να αναπαραχθεί στα pixels της υλικό υψηλότερης ανάλυσης από το στάνταρ 1080p και αυτό είναι κάτι που θα αδικήσει τις δυνατότητές της. Δοκιμάστε να δείτε 4K βίντεο με αυτή την οθόνη και θα με θυμηθείτε. Αυτά τα ωραία για την ανάλυση, γιατί ως απόδοση στα υπόλοιπα δεν θα έλεγα πως ρίχνει αγώνια. Εν συντομία, θα ήθελα καλύτερη αναλογία στην αντίθεση, τα λευκά και τα μαύρα θα μπορούσαν να είναι λιγάκι καλύτερα, ενώ και τα χρώματα εμφανίζονται πιο αδύναμα σε σχέση με άλλες εντυπωσιακές οθόνες, για παράδειγμα όπως αυτή του Galaxy S5. Εντυπωσιακά δεν είναι μόνο τα νούμερα της οθόνης, αλλά και αυτά που κρύβονται πιο μέσα. Το smartphone τρέχει με το Snapdragon 801 chipset της Qualcomm, το οποίο περιλαμβάνει τον τετραπύριον επεξεργαστή Cray 400 που χρονίζεται στα 2,5 GHz και τον Adreno 330 που είναι υπεύθυνος για τα γραφικά. Η μνήμη RAM του συστήματος βρίσκεται στα 3 GB για την έκδοση των 32 GB και 2 GB για την έκδοση των 16 GB. Μην ξεχνάτε όμως ότι ο αποθηκευτικός χώρος μπορεί να επεκταθεί με microSD κάρτα έως 128 GB. Όπως προανέφερα, η μπαταρία ιόντων λιθίου έχει χωρητικότητα 3.000 mAh, που δεν το περίμενα, ειδικά σε αυτήν την οθόνη, αλλά με άφησε απόλυτα ικανοποιημένο, μιας και άντεξε παραπάνω από ό,τι συνηθίζεται σε αυτού του είδους τις συσκευές. Τέλος, η ναυαρχίδα της LG υποστηρίζει όλα τα 3G και 4G LTE δίκτυα κινητής τηλεφωνίας. Το LG G3 έρχεται μεγατιστημένη την 442 έκδοση του λειτουργικού της Google, στο οποίο όμως έχει προσθεθεί ένα αισθητά ανανεωμένο skin.
Εκτός από το κλασικό και ευπρόσδεκτο knock code που πρακτικά αντικαθιστά κωδικούς και ξεκλειδώματα με χτυπήματα δαχτύλων στην οθόνη, το skin της LG έχει ομορφήνει επικίνδυνα. Αν και δεν μπορεί να κρύψει τις επιρροές του από το iOS 7 της Apple, το λειτουργικό έχει αποκτήσει μια αρκετά minimal νοοτροπία με λεπτές γραμμές και περιγράμματα και απαλά, ξεκούραστα και φιλικά χρώματα. Επιπροσθέτως, έχει αλλάξει ο τρόπος εμφάνισης της multitasking λειτουργίας, έχει προσθεθεί δυνατότητα αλλαγής του μεγέθους του πληκτρολογίου, ενώ μια πολύ καλή προσθήκη, ειδικά για αυτούς που σερφάρουν αρκετά, είναι το Clipboard Tray, που επιτρέπει στο χρήστη την αντιγραφή αρκετών αντικειμένων, π.χ. προτάσεων ή λέξεων, και μετέπειτα του δίνει τη δυνατότητα να επιλέξει ποιο απ' όλα θέλει να κάνει επικόλληση. Γενικά πρέπει να παραδεχτώ πως η προσπάθεια που έχει γίνει από την εταιρεία όσον αφορά το λειτουργικό είναι εμφανής και με λίγη ακόμη δουλειά το skin της LG θα μπορέσει να αγγίξει ακόμη υψηλότερα επίπεδα. Τώρα, ένα άλλο φλέγον, κυριολεκτικά όμως, ζήτημα είναι η υπερθέρμανση της συσκευής. Όντως, το τηλέφωνο ελαίο της οθόνης ζεσταίνεται σχετικά εύκολα, κάτι που όταν συμβαίνει έχει ως αποτέλεσμα να μην επιτρέπει στο χρήστη να ανεβάσει πάνω από 90% τη φωτεινότητά της. Δεν σας κρύβω πως αισθάνθηκα λιγάκι περίεργα όταν μου εμφάνισε για πρώτη φορά το σχετικό μήνυμα, αλλά επίσης δεν σας κρύβω πως γενικά λειτουργώ τα τηλέφωνα σε φωτεινότητα κάτω του 50%, οπότε περιορέξεως κολοκυθόπιτα. Παίρνοντας τώρα στα της κάμερας, αυτό που αξίζει να αναφερθεί είναι πως το G3 μπορεί να αναπαθανατίζει 4K βίντεο, UHD το λέει η LG, στα 30 fps, ενώ εντυπωσιακή είναι η λειτουργία της εστίασης, η οποία υποβοηθάται από το laser που σας έδειξα προηγουμένως. Το laser στέλνει ακτίνες προς τα υποψήφια προς φωτογράφηση αντικείμενα, ο φακός αντιλαμβάνεται αστραπιαία τις ακτίνες και έτσι χαρίζεται το γρηγορότερο focus που έχετε δει σε smartphone. Από πλευράς επιδόσεων, τα samples μιλούν από μόνα τους. Το LG G3 κυκλοφορεί σε λίγες ημέρες στα ελληνικά καταστήματα στην τιμή των 599 για την έκδοση των 16GB και 649 για την έκδοση των 32GB. Για να είμαι ειλικρινής, η διαφορά των 50 ευρώ είναι αρκετά μικρή ώστε να προτιμήσει κάποιος την έκδοση με 16GB λιγότερα στον αποθηκευτικό χώρο και 1GB λιγότερο στη RAM. Όπως και να έχει, η τιμολογιακή πολιτική της LG είναι σαφέστατα πιο ψύχρεμη από ό,τι βλέπουμε από τους υπόλοιπους κολοσσούς του χώρου. Κλείνοντας, πρέπει να πω πως η ναυαρχίδα της LG είναι ανδιαφεσβήτητα ένα από τα φαβορί για smartphone της χρονιάς. Από όποια πλευρά και να το κοιτάξεις, όχι απλά δεν απογοητεύει, αλλά τις περισσότερες φορές εντυπωσιάζει. Οπότε, γιατί όχι. Οι κάτοχοι του budget δεν πρέπει να το αφήσετε να περάσει απαρατήρητο. Αυτά από εμένα, να είστε όλοι και όλες καλά.